Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετούμε και σας καλωσορίζουμε στο κανάλι μας. Είμαστε στο χωριό, στην ωραία Σιλίκου. Και θα φτιάξω μελιτζάνο σαλάτα. Είναι σαρακοστή, έτυχε τη σαρακοστή εδώ. Ναι, τη δείχνουμε σε βίντεο. Τη δείχνουμε σε βίντεο πώς τη φτιάχνουμε. Φτιάξτε τη με τα παιδιά σας, τα εγγόνια σας και θα σας αρέσει πάρα πολύ. Είναι ωραία δημιουργία. Διατηρείται χρόνια. Μάλιστα. Και συνεχίζουμε, Μιχάλη, με τη συνταγή μας. Με τα υλικά μας. Με τα υλικά. Ήταν από το σκόρδο, διότι μου δίνει μυρωδιά και εγώ είμαι λάτρης του σκόρδου, αλλά δεν είναι... Εσύ τα μετράς με την μυρωδιά. Ναι. Είναι οι μελιτζάνες μας, είναι αυτές οι στρουμπουλές μελιτζάνες, οι φλάσκες. Θέλω 2, η κάθε μια είναι περίπου 200 γραμμάρια, συνολικά 400 γραμμάρια μελιτζάνες. Έχω το σκόρδο, έχει φρέσκες κεφαλές τώρα και εμένα μου αρέσει το άρωμα. Ευτυχώς τώρα βάζουμε και μάσκες και δεν έχουμε πρόβλημα. Λόγω κορονοϊού. Και κυκλοφορούμε πιο άνετα. Και που ήσουν μικρή, ελέασε. Είμαι μανιακή με το σκόρδο πάντα. Τέλος πάντων, δεν θα το πούμε το μου ασελάδους ασύ. Παρακάτω. Εγώ θα χρησιμοποιήσω 2 με 3 σκελίδες. Μεγάλες. Ο καθένας να βάλει όσοι θέλει. Αν δεν θέλουν, Μιχάλη, μπορεί να μην χρησιμοποιήσω σκόρδο. Εγώ θα χρησιμοποιήσω και σκόρδο. Επίσης, είναι η ταχίνη, είναι ακατέργαστη, Μιχάλη, ταχίνη. Θα βάλω 2 κουταλιές γεμάτες, είναι περίπου 40 γραμμάρια. Θέλω ελαιόλαδο, παρθένων ωραίων ελαιόλαδο, είναι 50 ml. Είναι ένα φλιτζανάκι του καφέ. Του καφέ, μπράβο. Θέλω το λεμονάκι μου, έχω 100 ml, είναι μισό ποτήρι περίπου. Τούτα, Μιχάλη, είναι πάνω κάτω, θα τη γευτούμε και θα δούμε να προσθέσουμε. Το αλατάκι μου, εδώ είναι μισό σφινάκι, είναι ξύδι γκρασιού, το κόκκινο. Έχω βάλει και λίγο βαλσάμικο μέσα. Δηλαδή περίπου είναι 20 ml. Και θέλω ακόμα 2 κουταλιές ελαιόλαδο, 20 ml, που θα αλείψω τις μελιτζάνες μου για να τις ψήσω. Τούτα είναι τα υλικά μας, είναι απλά, ακριβώς. Οι μελιτζάνες μας είναι πλυμμένες καθαρές. Αφαιρά στην κεφαλή. Φρέσκες να πιάνουμε, Ναι, είπαμε πάντα. Έτοιμες οι μελιτζάνες μας. Θα ψούμε το φούρνο μας στους 200 βαθμούς στον αέρα, να τον έχουμε έτοιμο. Θα τις χαράξω, Μιχαλή. Έτσι μέσα. Θα τους βάλω ελαιόλαδο. Τεσσαλίφεις με ελαιόλαδο. Τους κάνεις επάλυψη με ελαιόλαδο. Τι κάνεις τώρα? Θα τους βάλουμε και το λατάκι τους. Τους βάζεις σαλάτι. Ναι, και θα τις βάλω στο ταψί μου ανάποδα. Μπρούμητα. Και θα περιμένουμε να ψηθούν και να συνεχίσουμε. Και πάνε στο φούρνο. Φίλοι μου, ο φούρνος μας έχει ζεσταθεί και τις βάζουμε να ψηθούν. Στη μέση του φούρνου, στον αέρα. Στον αέρα. Και συνεχίζουμε. Σε πόσους βαθμούς? Στους 200. Στους 200. Να τις παρακολουθούμε. Όταν μαλακώσουν, θα δείτε πώς θα κάνω την μελιτζάνο σαλάτα. Ωραία, εντάξει. Μετά από 15 λεπτά. Θα το χαμηλώσω, ναι, ήδη το έβαλα στους 180. Εν μόνο να ψηθούν λαχανικά, να μαλακώσει που μέσα η ψύχα τους. Φίλες μου, έχουν περάσει 20 λεπτά. Στο τέταρτο χαμήλωσα το στους 180-170 εκεί. Και τώρα είναι έτοιμες. Σβήνουμε τες. Έζησε στο φούρνο. Τον έχω σβήσει και τις βγάζω. Μάλιστα. Μέχρι. Τώρα να τις δεις. Βλέπεις να μαλακές. Να το. Μαλακό. Ναι. Τούτη. Η σάρκα τους να είναι μαλακή. Ωραία. Ωραία. Και τι θα κάνουμε τώρα? Τώρα, ξεφλουδίζεις τες. ό,τι βγει θα το βγάλουμε. Διαφορετικά μπορούμε να τις κάνουμε και με τη φλούδα. Και σίγουρα, αφού ήταν στο φούρνο, μόλις τις έβγαλες. Με υπομονή. Δεν είναι ωραία που βγαίνει η φλούδα τους. Εφώ την πεθερά μου, όπως έχω πει. Απλώς τις σέβομαι. Και έτσι, θωρείς κάλλωτες. Και να μείνει και λίγο, και παθαίνουμε τίποτε. Πάει. Και οι άλλες. Κάνουμε την έτσι που δάμε λίγο. Και αν την πιάσεις που δάμε, ευκαινεί. Δες τι ευκολία.
Γιατί η αρχή της εδάμε. Δεν χρειάζεται να βγάλετε τη σάρκα που μέσα, είναι πιο δύσκολο. Έτσι είναι πιο ευκολία. Εγώ έτσι δεν κάνω, δεν τα ωραία. Έτσι από πίσω δηλαδή. Ναι, ευκολία. Αφαιράς λοιπόν τη φλούδα. Βγάλαμε τη. Έμεινε λίγο δάμε, το βάλουμε και τούτο. Ωραία. Τι είναι η φλούδα. Ωραία, πώς προχωρούμε. Έτοιμες. Μια χαρά. Έχω και λίγο δάμε, Μιχάλη μου. Βγήκαν όλοι φλούδα. Τι κάνουμε τώρα. Τώρα θα τις κόψουμε. Είναι πιο εύκολες. Τις κομματιάζεις. Είναι έναν εύκολες να μπουν στο Blender. πολυκόπτης. Ωραία. Πάμε λοιπόν στον κάτω του κόφτη. Πολυκόπτη μπορεί να χρησιμοποιήσετε και το μεγάλο του μίξερ. Το πλεντεράκι το μεγάλο, το ποτήρι. Ναι. Τέλος πάντων, φίλες μου, να χρησιμοποιήσω και λίγο το χέρι μου. Τι έκανα όλα. Τι κάνεις τώρα. 2 κουταλιές ταχίνι. Βάζεις 2 κουταλιές ακατέργαστον ταχίνι. Έτσι γεμάτες. Θέλει την ταχίνι. Θα μπουν τα σκορδάκια φρέσκα και έχουν Φλούδα. διπλή φλούδα. Φίλες μου, αν θέλετε να μην βάλετε, με βάλετε. Άρα πάνε και τα σκόρδα λοιπόν, έβαλες 3 σκελίδες εσύ. 3, έχει και κάτι μικρούλια να τα βάλω και τούτα. Είμαι λίγο λεμαρική, φίλες μου, στο σκόρδο εγώ. Εν τω μεταξύ, δεν ξέρω, τον καιρό αρχίζουν και βουίζουν τα αυτιά μου. Λόγω του πέφτει πίεση που τον πολύ το σκόρδο και άμα δω και έχω έτσι πρόβλημα, σταματώ τους. Άμα της πω της αδερφής μου βουίζουν τα αυτιά μου, μου λέει σταμάτα το σκόρδο, καταλάβει ότι είναι λόγω σκόρδου. Θα βάλω το ελαιόλαδο, Μιχάλη μου. Με το βάλω όλο και βλέπουμε το ξηράκι μας. Πάλι θα το βάλω όλο. Το λεμόνι. Να δούμε πόσο είναι να τραβήξει. Θα το γευτίσω μετά. Ναι, προτιμώ να τα γεύομαι. Να βάλουμε και περίπου ένα κουταλάκι κοφτό αλάτι προς το παρόν και να δούμε. Τα κλείνουμε. Τώρα δοκιμάσουμε και λίγο λεμόνι νομίζω. Βάρτου το λεμονάκι. Αλάτι είναι εντάξει. Επειδή βάλαμε και, δεν θα βάλουμε πολύ αλλά επειδή βάλαμε και στις μελιτζάνες. Το λεμονάκι το θέλει, φίλες μου. Δηλαδή είχα 100, έμεινα από τα 50 προς το παρόν. Ούτε 50. Και το λαδάκι είναι να το βάλω, φίλες μου, θέλει το λαδάκι. Για να μπει και το ξύδι ούλο. Εντάξει. Και τελειώσαμε. Αλλά Αλλάσαμε τα ούλα. Όχι, αλλά σε θέλει. Έμεινε λίγο λεμόνι. Λίγο λεμόνι. Θα το δεις. Αν έχει και υγρά, χτυπιέται πιο ωραία. Ναι, βέβαια. Έχω τους χούμους τους νηστίσιμους. Νομίζω είμαστε καλά. Τέλειωσε. Νομίζω τέλειωσε. Δώσουμε καθαρό μπουταλάκι. Να ξαναδοκιμάσουμε λίγο που τα τυχώματα. Να δοκιμάσει ο Μιχάλης μας τώρα. Διότι ο Μιχάλης να μου πει για το λεμόνι και το άλλας. Να μου λυφκέται. Μια χαρά είναι. Μια χαρά. Η υφή του ενδιαφέρει με, να είναι ωραία, να είναι κρεμώδης. Κρεμώδης, ωραία. Τέλεια. Εγώ το βρίσκω καλό. Ακριβώς. Πρέπει να είναι κρέμα. Δοκίμασου τους εσύ. Να φέρουμε ένα άλλο μπουταλάκι. Φίλε μου, να δοκιμάσω κι εγώ και να σας πω. Πρέπει να είναι κρεμώδη και ωραίο. Έτσι. Δεν παίζεται. Άρα καλά σου είπα. Και το λεμόνι της έχει το, και το λάδι. Δηλαδή, να θέλουσει, εξαρτάται και από την οξύδια του λεμονιού. Ναι, βέβαια. Εμάς επήρε 50 ml. Περίπου 50-60 ml. Ο Μιχάλης μου καθαρίζει τον μπολάκι. Έχει υπομονή. Μπράβο, Μιχαλάκι μου. Άρα, στην περίπτωση. Ακριβώς. Επειδή δεν μου αρέσει να σπαταλώ φαγητό, έτσι έχω υπομονή για το μάζεμα του φαγητού. Πολύ καλό. Ένα σύμπληρο. Ήθελε να κάνει τις σαρακοστές, βρήκε την υπομονή να τις συστολίσει. Ένα συμπληρώνει τον άλλο. Βλέπω ότι έβαλες και λίγο ελαιόλαδο από πάνω. Ναι, τις ρίχνουμε ακόμα λίγο. Είναι εξαιρετικοί, φίλες μου. Κάντε τη. Είναι ωραιότατη, υπέροχο συνοδευτικό. Ορεκτικό για τις νηστείες, αλλά και παντός καιρού. Με το ελαιόλαδο. Μελιτζάνο σαλάτα.
από την Ελίζα. Με πολύ αγάπη φίλοι και φίλες. Φτιάξτε την, απολαύστε την. Γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο μας βίντεο. Με λίγο ελαιόλαδο από πάνω, λίγο κολιάντρων ή μαϊτανών και λίγες μαύρες ελιές, είναι ό,τι πρέπει.